Μαμά, μπαμπά, πρέπει να έρθετε εδώ τώρα. Ήρθε ο Άγιος Βασίλης. Όχι, η Μπεφάνα. Χάσαμε το τρένο. Όχι, δεν υπάρχουν οι Χάντριξ. Τι συμβαίνει, τι κάνετε εδώ? Και επιπλέον, γιατί είστε μόνο οι δύο. Χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Η Ρούμι έχει εξαφανιστεί. Φοβόμαστε ότι έχει απαχθεί. Δυστυχώς πιστεύουμε ότι ήταν υγιή στην παράσταση. Πιστεύω ότι έχουν γίνει δαίμονες. Είναι φίλοι μας, είναι αδύνατο. Πάμε σε αυτούς και θα ανακαλύψουμε την αλήθεια. Αν η Ρούμι είναι εκεί, θα τη βρούμε. Αν ο Ρούμι είναι εκεί, θα την βρούμε. Βασιζόμαστε σε εσάς, ευχαριστώ. Πάμε, γρήγορα. Ναι, πάμε. Μαμά, φτάσαμε στο σπίτι του GL Show. Τι κάνουμε, χτυπάμε το κουδούνι? Όχι, Τζιάδα, ξέρεις τι σου λέω. Πρώτα σε εξερευνήσουμε την περιοχή. Οκ, πάμε εκεί. Τι λες, να ξεκινήσουμε από τον κήπο? Εντάξει, εσύ πηγαίνεις δεξιά και εγώ πηγαίνω αριστερά. Το σπίτι είναι εντελώς κλειστό, οπότε ίσως έχουν κάτι να κρύψουν. Θα ψάξω ανάμεσα στους θάμνους εδώ. Σίγουρα αν ο Ρούμι είναι εδώ θα υπάρχει κάποιο στοιχείο. Καταραμένο, δεν μπορώ να βρω απολύτως τίποτα. Ίσως θα έπρεπε να πάω προς εκείνη την πλευρά του κήπου. Γιάννα, βρήκες κάτι? Ναι, κοίτα, βρήκα μια πολύ όμορφη μπάλα του GL Show. Πάμε να παίξουμε. Μα αυτό τι είναι? Ένα μικρόφωνο. Μαμά. Τι? Κοίτα τι βρήκα. Δεν πιστεύω ότι το GL Show αρέσει να τραγουδάει. Πράγματι, την τελευταία φορά δεν τα πήγαιναν πολύ καλά ούτε στο χορό ούτε στο τραγούδι. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνουμε! Ποτέ! Ναι! Καμία πιθανότητα! Ναι! Δεν έχω χορέψει ποτέ στη ζωή μου! Και πάνω απ' όλα, πώς μπορούν να έχουν ένα ροζ και χνούδωτο μικρόφωνο? Παιδιά, νομίζω ότι ίσως πρέπει να σταματήσουμε να παίζουμε και να γυρίσουμε το βίντεό μας. Περιμένετε! Παιδιά, κάποιος είναι εκεί έξω, κοιτάξτε! Ποιος είναι? Ναι, ποιος είναι? Και τι κάνουν εκεί? Πάμε να δούμε τι συμβαίνει! Ακριβώς! Είναι εδώ χωρίς την άδειά μας! Ναι, δεν πρέπει ποτέ να παίζεις με το ραφάριο. Ποτέ! Μήπως μας πρόσεξαν? Ναι, ήδη, αλλά μην κάνεις τίποτα. Γιατί βρίσκεσαι στον κήπο μας? Είσαι τρελός! Πώς έφτασες εδώ? Ποιος είμαι? Μας ανακάλυψαν. Κράτα εσύ το μικρόφωνο. Όχι, κράτα το εσύ. Γεια, είμαστε εμείς, η Τζιάντα και η μαμά. Η μαμά Νάντια και η Τζιάντα. Ναι, καλώς ήρθες! Δεν σε έχουμε δει εδώ και καιρό! Γιατί είσαι εδώ? Χαλάρωσε, Ραφαήλ! Είναι φίλοι μας! Ω, είναι φίλοι! Ήθελα να πάρω λίγο αέρα. Ναι, αλλά μετά βρήκαμε και αυτό. Ναι. Δεν ξέρω τίποτα! Δεν τραγουδάω ποτέ! Δεν μου αρέσει να τραγουδάω! Είναι δικό μου! Είναι το μικρόφωνο μου! Μου αρέσει να τραγουδώ μερικές φορές! Wow. Δηλαδή ήθελα να πω, ναι, θα μπορούσε επίσης να είναι... Δεν είναι πολύ καλό στο τραγούδι. Δεν νομίζω ότι αυτό το μικρόφωνο είναι δικό του. Πάντως, παιδιά, μην τσακωνόμαστε! Ας διασκεδάσουμε! Πρέπει να μπεις μέσα! Ναι, έλα! Πάμε. Ακολούθησέ μας! 6-7! 6-7! Τζιάντα, πρόσεχε και μην κλείνεις τα μάτια. Εντάξει. Φυσικά. Θα μπορούσαν να είναι δαίμονες. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι μας για υποστήριξη. Και εγγραφείτε επίσης στο κανάλι των GL Show αφού είστε εδώ. Τώρα που το σκέφτομαι, Στας, είμαι λίγο πεινασμένη και έχω και λίγο δίψα. Σίγουρα! Έχουμε τα πάντα! Έλα στην κουζίνα μαζί μου! Μπορείς να πάρεις ό,τι θέλεις! Πάμε, Τζιάντα, σε παρακαλώ. Καλά. Μήπως ζει κάποια γυναίκα σε αυτό το σπίτι? Όχι! Είμαστε μόνο εμείς εδώ! Η οικογένειά μας! Είμαστε η οικογένεια του στρατού GL! Δεν μου τα είπε σωστά. Οδύσσια! Έπρεπε να κάνουμε κάτι στον πάνω όροφο, θυμάσαι? Όχι! Δεν έχουμε τίποτα! Ναι, έχουμε κάτι πολύ σημαντικό. Έλα μαζί μου! Ω ναι, σωστά! Πάμε! Είναι όλα αυτά τόσο ύποπτα, όχι τίποτα. Θέλεις λίγο νερό! Ή μια κοκακόλα! Ή ίσως μια κοκακόλα με λεμόνι! Τι θέλεις? Όχι, δεν μου αρέσει τίποτα εδώ. Δεν καταλαβαίνω τι θέλει. Και αυτό τι είναι? Μα αυτό είναι το ράμεν. Ω, ναι! Είναι δικό μου! Λατρεύω το ράμεν! Είναι το αγαπημένο μου φαγητό! Δεν μου τα λες καλά. Πόσο καιρό τρώτε όλα αυτά τα ράμεν? Τρώω ράμεν για μήνες! Κάθε μέρα είναι το πρωινό μου! Μεσημεριανό και δείπνο! Τρώω μόνο ράμεν! Είναι η αλήθεια! Εντάξει. Δεν έχουμε καλή εμπιστοσύνη. Παιδιά, τι νομίζετε? Είναι δαίμονες. Είναι αυτή η απαγωγή του Ρούμι. Θα το ανακαλύψουμε. Ορκίζεσαι ότι δεν μου λες ψέματα? Ο Στάς με καλεί! Πρέπει να φύγω!
Τζιάντα, τι πιστεύεις? Πιστεύω ότι είναι δαίμονες. Βρήκες άλλα στοιχεία. Ναι, και εσύ. Συμπεριφέρονταν με πολύ ύποπτο τρόπο. Ο Ραφάριο και ο Οδυσσέας ανέβηκαν. Τι να υπάρχει σε εκείνο το πάτωμα? Πρέπει να το ανακαλύψουμε. Ναι. Και εν τω μεταξύ, κοίταξέ τους εκεί. Τι κάνουν? Μαμά, νομίζω ότι κρύβουν κάτι πολύ σημαντικό. Πιστεύω, Ρούμι. Λοιπόν, ας νικήσουμε τους δαίμονες και να σώσουμε τους φίλους μας τον Γκέλ και την φίλη μας τη Ρούμι. Πάμε! Τέλεια, δεν μας είδαν. Έλα, ας μπούμε στο ασανσέρ. Γρήγορα. Εντάξει, Ραφαρίου, τι κάνουμε? Πρέπει να κρύψουμε τα πάντα. Βοήθησέ με. Πρέπει να το κρύψουμε γρήγορα. Εντάξει, ας το κάνουμε. Εντάξει, ας το κάνουμε. Κοίτα, κρύβουν κάτι. Άντε, Ραφάριο, πρέπει να είμαστε πιο γρήγοροι. Ναι, ας μην φαινόμαστε. Ας κρυφτούμε πίσω από εκείνη τη γωνία. Γρήγορα. Μην εμφανιστείς. Κλείσε την πόρτα γρήγορα πριν μας δουν. Εντάξει, κράτα το στην τσέπη σου. Είδες, έχουν κρύψει ένα κλειδί. Πρέπει οπωσδήποτε να το αποκτήσουμε. Ναι. Ας τους ακολουθήσουμε. Ακούς κάτι? Νομίζω ότι ακούω κάποιον να τραγουδάει. Τραγούδαν Golden. Πρέπει πραγματικά να πάρουμε αυτά τα κλειδιά και να ανακαλύψουμε τι υπάρχει εδώ μέσα. Αλλά ας πάμε πρώτα να δούμε τι έκρυβαν. Πήγαινε! Λοιπόν, ας ρίξουμε μια καλή ματιά. Αισθανόμουν ότι έκαναν κάτι ύποπτο. Ας κοιτάξουμε στα συρτάρια. Και αυτό είναι ένα άρωμα για γυναίκες. Είναι ένα τσαντάκι. Είναι ένα τσαντάκι ξεκάθαρα γυναικείο. Και υπάρχει επίσης ένα διορθωτικό. Νομίζω ότι το χρησιμοποιούν για να καλύψουν όλα τα σημάδια από δαίμονες. Μα βέβαια, κρύβουν ρούμια και επιπλέον κρύβουν ότι είναι δαίμονες. Είμαστε πολύ πονηρές. Μαμά, σκέφτεσαι κι εσύ αυτό που σκέφτομαι εγώ. Δεν μου φαίνεται η κατάλληλη στιγμή να κάνω μπάνιο. Μαμά, πάντα κάτι κρύβεται πίσω από τις κουρτίνες του ντους. Μπορεί να υπάρχει ρούμι, δεμένη, ήδη, ας την ανοίξουμε. Μαμά, είδες. Τι όμορφο, άσε με να το δοκιμάσω. Μαμά, είναι η περούκα της Ρούμι. Μα βέβαια, έτσι, ο Ρούμι έχει περούκα, τα μαλλιά δεν είναι δικά του. Το είχα φανταστεί. Όχι αυτό, σημαίνει ότι την κρύβουν. Ναι, είναι αλήθεια. Αυτό είναι ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο. Πάμε εκεί. Γεια! Γεια. Περίμενε! Πού είναι η Τζιάδα και η μητέρα της? Πρέπει να έχουν πάει επάνω. Όχι, όχι! Δεν πρέπει να βρουν το μυστικό μας! Πρέπει να τους βρούμε γρήγορα! Τραφάριο, Οδύσσια, η Τζάντα και η μητέρα της είναι κάπου στον επάνω όροφο. Όχι, δεν πρέπει να ανακαλύψουν το μυστικό μας. Ναι! Πρέπει να τους βρούμε! Oh, wow! Κοίτα αυτό! Κοίτα αυτό. Ναι, αλλά εμείς πρέπει να ψάξουμε για κάτι άλλο. Όχι αυτό. Κάτι! Τι κάνετε εδώ εσείς οι δύο? Υπέροχο. Θέλαμε να δούμε το σπίτι γιατί είναι ωραία, είναι μεγάλη και θέλαμε να την επισκεφτούμε. Αν θέλετε να δείτε το σπίτι μας, θα σας κάνουμε μια ξενάγηση. Αλλά θα χωριστούμε, εντάξει? Εντάξει. Εντάξει, θα πας με τον Τίμον και τον Οντίσεους. Εντάξει. Τέλειο. Θα σου δείξουμε κάτω. Ωραία, πάμε. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα είμαι εδώ μαζί σας και θα σας παρακολουθώ στενά. Θα σας δείξουμε όλα τα δωμάτια στον επάνω όροφο. Εκτός από εκείνο το δωμάτιο, είναι κλειδωμένο. Κανείς δεν μπορεί να μπει σε εκείνο το δωμάτιο. Μην αστιεύεσαι ποτέ με τον Ραφάριο. Αυτή είναι η κουζίνα μας. Είναι πολύ καθαρή και γεμάτη φαγητό. Πολύ όμορφη η κουζίνα. Ας δούμε. Βρωμάει λίγο το τραπέζι. Ελπίζω να μην βρεις καμία ένδειξη. Σόπα! Για παράδειγμα, σε τι σας χρησιμεύουν αυτά? Όχι αυτό! Αυτό μπορεί να σπάσει. Πάμε στο σαλόνι τώρα. Και αυτή είναι η ντουλάπα μας. Εδώ έχουμε όλα τα ρούχα μας και ερχόμαστε να αλλάξουμε συνεχώς και να φορέσουμε ό,τι θέλουμε. Και από αυτά τα μπλουζάκια επιλέγουμε ποια να φορέσουμε για τα βίντεό μας. Όπως μπορείτε να δείτε, δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε εδώ. Τίποτα! Και τι είναι αυτό? Ποια είναι αυτή, τι είναι? Τίποτα, σου το λέω! Και αυτή τι είναι? Αυτό δεν αποδεικνύει τίποτα. Είναι δικό μου. Μου αρέσει να το φοράω. Μου ταιριάζει πολύ. Αυτό δεν μπορεί να είναι δικό σου. Αυτό είναι του Ρούμι. Ρούμι! Όχι, αυτό είναι δικό μου. Δες εδώ.
Αυτό αποδεικνύει ότι είναι δικό μου. Δεν μου ταιριάζει. Ναι, σου πάει τέλεια, φυσικά. Πρέπει να ξέρεις ότι είμαστε μεγάλοι θαυμαστές του Ρούμι και των υπολείπων κυνηγών του Demonic Hip Hop. Ναι, πράγματι τους αγαπάμε. Ας πάμε κάπου αλλού. Ναι, έχεις δει αρκετά εδώ. Κατάρα. Και αυτό εδώ είναι το σαλόνι μας. Τίποτα πολύ τρελό. Μα τι είναι αυτό το εισιτήριο? Αυτό είναι δικό μας. Δεν πρέπει να το αγγίξεις. Αντίο αγαπητή Χάντριξ, φεύγω. Ρούμι. Ντίμον, τι κάνουμε τώρα? Ναι, Τζιάντα είναι ένα αυτόγραφο. Ναι, είναι ένα αυτόγραφο από τη συναυλία τους. Δεν σας εμπιστεύομαι. Νομίζω ότι με κοροϊδεύουν. Τώρα θα κάνω κάποιες ερωτήσεις για τις Χάντριξ. Αν είστε αληθινοί οπαδοί των Antics, θα μπορείτε να απαντήσετε σε όλες τις ερωτήσεις. Αυτό θα είναι εύκολο. Ρώτα ό,τι θέλεις. Καλά. Ποια είναι τα 3 ονόματα των τραγουδιστριών? Ρουμί, Ζόη και Λίνα. Το ήξερα. Είναι λάθος. Ήταν η Μοίρα. Ναι, σωστά. Για δευτικά. Ντίμον, είσαι πραγματικά κακός. Δεύτερη ερώτηση. Ποιος είναι ο τίτλος του πιο διάσημου τραγουδιού τους? Βασίλη. Μα όχι, είναι Golden. Τελευταία ευκαιρία που ζουν οι Χάντριξ. Κι εγώ έκανα λάθος. Πρέπει να συγκεντρωθούμε. Είμαι από την Κίνα. Όχι, δεν είναι οι Ιάπωνες. Το ήξερα, με εξαπατήσατε. Η σωστή απάντηση ήταν Κορέα. Μήπως μου κρύβετε κάτι όπως Ρούμι? Ευχαριστώ, αλλά μπορώ να φτάσω στην πόρτα μόνη μου. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα μπορούμε να σας δείξουμε και τον κήπο. Πού πηγαίνεις? Ναι, τώρα πηγαίνουμε εκεί. Ήταν πραγματικά ευχάριστο. Και πάμε. Εντάξει, παιδιά, νομίζω ότι είναι ώρα να φύγετε. Ευχαριστώ που ήρθατε. Ναι, σωστά. Αντίο. Yeah. Γεια. Τώρα μπορούμε επιτέλους να χαλαρώσουμε. Ναι, ήταν τόσο κοντά να ανακαλύψουν το μυστικό μας. Όχι, και τώρα τι κάνουμε, Τζιάδα? Μας πέταξαν έξω. Μαμά, μη σε νοιάζει, τα έχω σκεφτεί όλα εγώ. Τι σκεφτόσουν? Μα αυτά είναι τα κλειδιά του δωματίου, μυστικό. Και τώρα θα περιμένουμε μια ώρα και μετά θα μπούμε κρυφά. Καμιά ωρίτσα. Τι μπορούμε να κάνουμε? Τώρα είμαι εδώ. Πρέπει να περιμένουμε να ηρεμήσουν τα πράγματα. Εντάξει, τώρα από το σπίτι χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Γιατί πρέπει να βοηθήσουμε τους φίλους μας από τον GL Show να επιστρέψουν στο κανονικό και να μην είναι πλέον δαίμονες. Και ιδιαίτερα να σώσουμε τη Ρούμι. Γι' αυτό εγγραφείτε στο κανάλι Giada e Mamma και εγγραφείτε στο κανάλι GL Show και σίγουρα θα καταφέρουμε να σώσουμε όλους. Λοιπόν, πέρασε μια ώρα. Τι κάνουμε? Μαμά, πρέπει να σκέφτομαι πάντα τα πάντα μόνος μου. Το ξυλάκι. Και τι να κάνουμε ένα ραβδάκι? Και να παραβιάσετε την πόρτα. Δεξιά, μετά αριστερά, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί και... άνοιξε. Πάει σε ιδιοφυΐα. Πήγαινε. Άκουσες αυτό? Κάτι από τον επάνω όροφο. Ποιος είναι πάνω? Τι συμβαίνει? Πρέπει να πάμε να ελέγξουμε. Γρήγορα. Εντάξει, ας σκεφτούμε πρώτα να σώσουμε τους Ρούμι και μετά θα σκεφτούμε και τους φίλους μας στο GL Show. Πάμε. Ρούμι, Κορίτσια, τι κάνετε εδώ? Ρούμι, είμαστε εδώ για να σε σώσουμε. Τι κάνεις εδώ? Πρέπει να μας το πεις τώρα! Συμβαίνει ότι είστε δαίμονες και θα σας σώσουμε. Δαίμονες? Ποιοι δαίμονες? Δεν υπάρχουν δαίμονες. Είμαι απλά φαλακρός. Δεν είμαι δαίμονας. Τότε γιατί απαγάγατε το Ρούμι? Απαγωγή της Ρούμι. Εμείς δεν θα το κάνουμε ποτέ. Σωστά, παιδιά? Ναι, ποιος θα μπορούσε να το κάνει αυτό? Το έκανες, Ραφαέλιο. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν ήμασταν εμείς. Λυπάμαι, μη μας εξαπατάτε. Η Ρούμι έχει απαχθεί από εσάς. Φέρμη, δεν έχω απαχθεί, είμαι απλώς μια φιλοξενούμενη. Σαν καλεσμένος. Οι GL Show με φιλοξένησαν για μια μυστική διακοπή. Δεν χρειάζομαι διάσωση, αλλά όπως και να έχει, ευχαριστώ. Αχ, μια μυστική απόδραση. Συγγνώμη, ήταν όλα μια παρεξήγηση. Αφού είμαστε όλοι εδώ, γιατί δεν τραγουδάμε ένα τραγούδι όλοι μαζί? Τι συνέβη, παιδιά? Αρκετά. Πάμε να δούμε καμιά ταινία. Ναι, πάμε. Συμφωνώ. Μια ταινία είναι καλύτερη από το να ακούς το Ραφάριο να τραγουδάει. Εδώ είμαι εγώ, τραγουδάμε εμείς. Για τη Ρούμι φυσικά. Perché sono un italiano! Italiano, però!